Μαρία, είστε? Έχω νέα. Ένα ψωρό νέα. Στη λαϊκή πήγα, Μαρία, πώς είστε? Αφού ήταν να πάρω κουράκι που μας τελείωσα. Πετύμησα μια τοματοσαλάτα με μπόλικο κουράκι, πνιγμένο στο νερόλογο και στο ψητάκι. Ναι, αν σου πατσούφερα, όχι το Γιάνκα. Άστα πουλία την κοντάκα και πες μου τη νέα μου φερές. Άστο, μη μου πεις, πριν και κόμμα να μου λέει το τρίτο. Πες το μου κι αυτό να πηδήξω από το ισόγειο. Αλλά υπάρχει άνθρωπος που θα γυρίσει να κοιτάξει. Μπορείς να του πεις τουλάχιστον η κυρία στο πάτωμα τα γέλια. Αυτή είναι σαν... Θα μ' αφήσεις να στα πω ή το παλιώσουνε. Ποια? Δεν θα μ' αφήσεις να στα πω ή το μετάγεσαι σαν. Σε τι το πατρό, πες έπεσα, σε έπεσα. Σε χαλάς το ελαττήριο, ήθελα να πω. Αμάν, Μαριγκλιστερή, δεν έφεγες πρωί-πρωί. Δεν τρώω απ' έξω, αλλά πήρε. Ναι, καλά. Τι καλά. Τι καλά. Καθόλου καλά δεν μας τα λες. Πήγες, ήρθες, μας άναψες φωτιές και τα νέα ακόμα δεν μας τα έπαιξε. Δηλαδή τι, εμείς θα παλιώσουμε. Ζήτω μας την αρέσει από πάνω. Εσύ Μαρίγκλη που με βάζεις γλώσσα μέσα σου. Εγώ από εκεί προχωρώ στον δρόμο και επειδή δεν μιλάω, όμως με περνάει από εκεί. Και δεν έχουμε καλό ερώτημα. Τ' αρέσει, πού είναι. Τα έδωσα σε μια μουγγί. Στη λαϊκή. Τι, αχ, να μην κάνεις. Άφησε με την ώρα σου σπάω αυτό τελειποδόνια. Με έσκασες πια. Κατάλαβε, πουλά χαλάρωσε. Αν πάρεις και δίματα, μείωσε έχω. Άντε, πες τα από τα λιμονόνια, πες. Μετά από τόση ώρα, τα ξέχασα η έρευνα. Δεν μας δίνει. Μη μιλήσεις, αχ, να μην βγάλεις κάτσε, τα θυμήθηκα. Ετοιμάσου για τα Όσκαρ. Ετοιμάσου για τον καπνί. Τι δουλειά έχουμε εμείς τα Όσκαρ. Πείτε ηλίθιες έτσι. Πώς το λέω. Γιατί δεν μπορεί κάποιο λάθος να γίνει στο μευτήριο. Εσύ αδερφή. Καλά, εσύ λέγε τι θες. Φέτος η Ελλάδα πάει στα Όσκαρ. Α, μαζί πάμε. Αυτό και λέω και εγώ θα χάσετε το πράγμα η Ελλάδα. Καλά, κορόιδο λες. Βρε, μετά από 35 ολόκληρα χρόνια η Ελλάδα θέλει ταινία της στα Όσκαρ. Και μάλιστα, όχι και όποια ταινία. Η ταινία που στέλνει είναι μέσα στις επίσημες υποψηφιότητες. Στην πεντάδα σου λέω, Μαρή. Μέρα πήγες έτσι. Είναι ψυχή. Ότι σιγά τώρα μην έτρεγε ο Παπανδρέου και η Ελλάδα να στείλουν ταινίες στα Όσκαρ. Ξέρεις πόσα εκατομμύρια χρειάζεται για να στείλεις ταινία στα Όσκαρ. Δεν είμαστε εμείς για τέτοια, αυτά είναι η Αμερική, δεν είναι για μας. Καλέ, όσον αφορά το οικονομικό, μην ανησυχείς. Δεν στήκεσαι πολλά. Ήτανε να δεις πώς μου το έπανε. Λοπετζεκ, έτσι μου το έπανε. Μπα, μου μάθες και το λόγο πατζέ. Ναι, και πού τα άμαθες εσύ αυτά τα αμερικανίστικα, Μάρη. Αμερικάνικα, Μαρή, αμερικάνικα. Να, αυτό που βάλω. Αυτό να ταιριάζει και με την περίσταση. Υψηλή οπτική σου λέει. Ναι, στη δική σου περίπτωση τώρα, αδερφέ, κοντήρα ψυχή έπρεπε να σου λέει. Σήμερα τι κάνεις μου έχεις την ψυχή, πώς θα τη φτάσεις με σκαπό. Άντε και καλά τότε σου θα πάμε εμείς τα Όσκαρ. Να σου πω, κοίτα, εμείς τι θα κάνουμε. Θα πάμε να περπατήσουμε. Ότι τόσο στόχος δεν λέει μας κάνει, στην Αμερική πρέπει να αλλάξουμε ύπνο για να περπατήσουμε. Να περπατήσουμε στο κόκκινο χαλί, ήθελα να πω. Όπως η Σταρ. Μου, η Σταρ είναι Σταρ. Εσύ άμα δεις κόκκινο χαλί, διαφωνήσουμε στην Ιεραράκη. Ένα κορδόρο το κόκκινο τρενταφυλλί. Βλέπεις έτσι, η ταινία πώς τη λέμε. Τόσο καλή είναι που πηγαίνει και τα Όσκαρ. Τι υποθέτει. Πώς είσαι χαζή, τι να υποθέτει. Εμένα επισφάζει τώρα. Που τα μυαλά μου είναι Ξουρά, λοιπόν, την ταινία τι λένε. Είναι Πώς πάρα μας όμως πώς τη λένε. Θα σου πω, δεν θα σου πω. Εκεί, με έσκασες εσύ, σκασβάιτανο. Α, επιτέλους, παραδέχτηκες το ίδιο. Κοίτα, εδώ
βγαίνει έξω κανένα από τα μέλη του, παρά μόνο ο πατέρας. Και τώρα αυτή την ταινία εμείς τη θέλουμε στα Όσκαρ. Κρίμα. Κρίμα, πολύ κρίμα. Ταινία, ξέρεις ποιος έπρεπε να γράψει. Ο Φώσκος. Άι Μαρία, που θα με πεις και κρίμα. Μια χαρά είναι η ταινία, σου λέω. Θα πάρει Όσκαρ. Εγώ σου λέω ότι ο Φώσκορος έπρεπε να γράψει ταινία. Για τον ευλογητό. Και τα έπρεπε όλα. Δεν τον αφήνεις τον Φώσκολο στην ησυχία, του λέω εγώ. Μια χαρά είναι η ταινία του Γιωργουλάκη μου. Ταινιάρα, σου λέω. Τι Φώσκολος μου λες κι εσύ. Αυτό είναι ο Τσάιντερ. Πώς μπορεί ένα outsider να πηγαίνει στα Όσκαρ. Αυτό θέλω να μάθω. Ο Φώσκορος. Τον αδικήσαμε, σου λέω, απ' την αρχή θα ήμασταν φαβοροί. Ατσάιντερ, αλλά είναι υποψήφιο ξενόγλωσσος της ταινίας, σου λέω Μαρία, άκουμε και τον αντιμετήρης. Καλά, ναι. Είναι καλά. Βρε,